Χάνεται την μπάλα. Επιμένει όμως η ΑΕΚ, δεν κερδίζει και πάλι. Γκαρσία, τον Θοδωρίδη, που θα περάσει με την περιοχή. Θοδωρίδης ευκαιρία και το γκολ! 1-0 μόλις το 2. Το είδε ολιγορία μεγάλη στην άμυνα της Κυφσιάς. Ανεβαίνει το Θοδωρίδης, κλέβει, εκτελεί, μπάλα στα δίκτυα. Για την ΑΕΚ 1-0, σκόρερ ο Θεοδωρίδης. Μέσα στην περιοχή είδα κεφαλιά γκολ στο 96. 2-2. Για την ΑΕΚ το σουτ στην αγκαλιά του Καραμαλίσσα. Κακή εκτίμηση από την άμυνα της Καλαμάτας. Θοδωρίδης δεν θα τέτλασε out. Παράθυρο. Χαρί μπροστά του. Κρατάει την μπάλα, θα σουτάρει. Για να κάνει Το κάνει κεφαλιά και ο Κότσαρης κάνει μεγάλη υπέρβαση. Πολύ Παυλάκης. Στην περιοχή κεφαλιά, επέμβαση του Νικοπολίδη. Αυτή είναι μεγάλη στιγμή. Πάσα για τον Θεοδωρίδη. Και όσοι υποδέχεται. Στα έξω. Ο Θεοδωρίδης στην περιοχή τώρα. Πλασάρει, μεγάλη επέμβαση του Κυρίτσι. Ξανά η μπάλα στα πόδια του επιθετικού της ΑΕΚ. Κρατάει. Περίμενε από αυτούς γρήγορα για να κάνουν build-up. Η μπάζα για το Μαχέρα. Μπάλα κοντράρει, μπήκε προς την μπάλα και ο Νίνο δεν καταφέρει να φτάρει. Παίζει με πλάτη και παίρνει ευκαιρία, είναι ευκαιρία εδώ για την ΑΕΚ.